Ο Χριστός είναι Ορθόδοξος. Δεν είναι ούτε Προτεστάντης, ούτε Καθολικός, ούτε Αρμένιος, ούτε. Ο Χριστός είναι Ορθόδοξος. Αυτός να το πάρετε, να το σκώσετε σημαία, λάβαρο και να το μεταφέρετε στα 4 σημεία του ορίζοντος. Ότι ο Χριστός είναι Ορθόδοξος και κάθε άνθρωπος έξω της Ορθοδοξίας δεν είναι με τον Χριστόν. Ας κόπτεται, ας χτυπιέται, ας έχει το Ευαγγελιό του, ό,τι θέλει ας έχει να κάνει. Ο Χριστός είναι Ορθόδοξος. 1600 χρόνια περίπου γίνεται αυτή η απόδοση του Τιμίου Φωτός στους Ορθοδόξους. Και δράτω με τις ευκαιρίες εκ του μέρους αυτού να υπενθυμίσω ότι ο Σάκης συμφέλησαν 4 φορές περίπου μέσα στα 1600 χρόνια από τότε που η Αγία Ελένη έφτιαξε τον ναό της Αναστάσεως. Το φως επεχείρησαν άλλοι να το πάρουν με τον τρόπο τους και δεν τους το έδωσε ο Χριστός. Προτίμησε το φως της Αναστάσεως να βγει στο Πρετόριον κάτω 700-800 μέτρα μακριά και να μην δοθεί σε αυτούς μέσα εκεί. Προτίμησε να βγει από τους Κύωνας, να σπάσει η κολόνα μπαίνοντας μέσα στην πύλη για τον Πανάγιο Τάφο και να μην δοθεί στον Αρμένιο τον Πατριάρχη. Ουδέποτε τους έδωσε το φως. Αυτό και μόνο είναι ικανόν να βοηθήσει τον άνθρωπο που θέλει μάλιστα να ειδεί και δεν θέλει να ακούσει. Γιατί αυτό έχει γίνει σήμερα, έχει μεταφερθεί από το οτίον στον οφθαλμόν. Εγώ αν δεν ειδώ, παρότι ο Παύλος λέει εξακοής η πίστης, διότι όταν δεις δεν είναι πίστης, είναι γνώσης, και η γνώση δεν αμείβεται από τον Χριστό, όπως αμείβεται η πίστης, η οποία προϋποθέτει ταπείνωση, κατάθεση του εγώ. Αυτό και μόνο λοιπόν που γίνεται επί 1600 χρόνια, να δίδει μόνον στον Ορθόδοξον Αρχιερέα ή τον Πατριάρχη το φως της Αναστασιός του, αυτό είναι απόδειξη με ποιους είναι ο Χριστός και ποιους ευλογεί και ποιους θέλει και σε ποιους μας προτρέπει. Ας σημειωθεί δε αυτό ότι γίνεται τώρα μέσα σε μια φωλιά, λύκοφωλιά, σφίκοφωλιά, διάολοφωλιά, δεν ξέρω πώς να την πω. Το Ισραήλ σήμερα κατά την τελευταία απογραφή είναι 4,5 εκατομμύρια. 2.800.000 Ιουδαίοι, 1.400.000 μουσουλμάνοι, καμιά 180-70.000 διάφοροι Αρμένοι, ξέρω εγώ κλπ. Και 40-500 οι Ορθόδοξοι. 1% ημεθά. Εσείς θα το πάρετε το φως. Μη φοβού μικρών πίμνιων, ότι εσένα εδόθη η βασιλεία των ουρανών. Έτσι είπε ο Χριστός. Ποιος θα τον διορθώσει? Όταν πήγανε οι Έλληνες να τον ζητήσουν, είπε νυν ελήλυθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Γιατί ντρέπεσαι Έλληνα ότι είσαι Έλλην? Γιατί ντρέπεσαι Ορθόδοξε ότι είσαι Ορθόδοξος? Γιατί είναι περισσότεροι οι άλλοι? Δεν είναι το πολλό το εφ. Ο Χριστός σου λέει ότι εγώ είμαι μαζί σου. Πώς μπορεί εσύ να κολακεύεσαι, να μην είσαι Ορθόδοξος για να είσαι με τον κόσμο? Γιατί φοβείσαι τον κόσμο θα σε ειρωνευτούνε? Δεν ξέρω, από εκεί κάτω πάρε τα μέτρα σου. Και αν θα ήθελε ο άνθρωπος να χρησιμοποιεί τον Πανάγιον Τάφον και συγκεκριμένως αυτήν την εορτή και αυτό το Πανάγιο Φως ως πολικών αστέρα, ουδέποτε θα λαχάσει το δρόμο του προς τη Βασιλεία των Ουρανών. Αν θελήσουν οι ναυτικοί μας ή οι άλλοι που χρησιμοποιούν τον πολικών αστέρα για προσανατολισμό να τον παραγράψουν, να τον βγάλουν, δεν σε λαμβάνουμε υπόψη, κανένας δεν θα φτάσει ποτέ στο τέρμα του. Όχι γιατί δεν έχει καλή απόδοση, αλλά διότι τον παραβλέπει. Ο Χριστός είναι πολικός αστήρ. Δεν θα υπήρχαν αυτά τα χάλια στους παπικούς, ούτε σε εμάς τους Ορθοδόξους, αν ο Μακαρίτης πώς τον λέγαμε, ο Αθηναγόρας, όταν πήγε κάτω εκεί με το θηρίο αυτό του Πάπα εκεί πέρα, τον Παύλο της Αποκαλύψεως στο θηρίο, όταν πήγαν στα Ιεροσόλυμα και του λέγε αδελφέ Παύλε, δεν πάμε να ρωτήσουμε τον ξενοδόχο πρώτα, μια και ήρθαμε εδώ στο σπίτι του, δεν πάμε να το ρωτήσουμε
Και άμα πει ότι θα σου δώσει το φως, εγώ θα σου φιλήσω την παντούφλα, αδελφέ. Εάν δεν σου το δώσει όμως, πώς θα τον πουλήσω, πώς θα τον αρνηθώ? Δεν πήγανε καθόλου στον Πανάγιο Τάφο. Και δεν το ρωτήσανε καθόλου τον ξενοδόχο. Και κάμαν τα δικά τους και βλέπετε όλη τη συνέχεια αυτή. Πρέπει να είναι πολύ τυφλός ο άνθρωπος να μην βλέπει που είναι η αλήθεια. Πρέπει να είναι πολύ τυφλός ο άνθρωπος να θέλει να απορρίψει την αλήθεια αυτή. Είναι ψέματα? Δεν είναι ψέματα. Εάν σιωπήσετε, οι λύθοι και κράξονται. Όταν προτριετίας ηξιώθην και έφτασα εκεί, διότι ήξερα το περιστατικό αυτό, ότι από 3 κολόνες μπροστά εκεί βγήκε το φως το 1584 κατά των Αρμενίων και σκότωσαν τον Τούρκο τον Εμμύρη εκεί πέρα, και είναι τα λιψανά του τα οποία ευρήκα και τα έχω φωτογραφίσει στη Μεγάλη Παναγία στην Ιερά Μονή έξω από τον Πανάγιο Τάφο. Όταν έφτασα εκεί και είδα δίπλα μου αυτό, σαν να έγινε ηλεκτρική εκτένωση επάνω μου. Θυμάμαι που μου είχε φέρει ένας αδελφός, είχε φωτογραφιστεί με το φως της Αναστάσεως δίπλα και μου λέει, κύριε Παναγόπουλε, αυτό και αυτό συμβαίνει εκεί, την οποία έχω ακόμη, ίσως και απάνω μου να την έχω. Και το είδα, αμέσως εγωνάτισα. Μέσα στο χώμα εκεί πέρα που ήταν, μέσα στον αέρα, μέσα στον ήλιο, μέσα στη σκόνη, μέσα στη βρωμιά. Εγωνάτισα, έκανα 3 μετάνοιες και το ασπάστηκα. Μοσκοβολούσε όπως ο Πανάγιος Τάφος μέσα. Αυτό το λιθάρι εκεί τώρα 1000 τόσα χρόνια. Γι' αυτό σας λέγω ότι θα φάμε πολύ ξύλο εμείς οι Ορθόδοξοι, οι οποίοι έχουμε τη γνώμη ότι μπορούμε να φτιάχνουμε την πίστη με τον τρόπο το δικό μας. Δεν είναι χριστιανοί, λέγει, οι καθολικοί. Δεν είναι χριστιανοί οι άλλοι, οι προτεστάντες. Δεν είναι χριστιανοί οι άλλοι. Από πού και πού είναι χριστιανοί? Πόσον ο Χριστός τους απορρίπτει, ποιος είσαι εσύ που τους δικαιώνεις? Ο Χριστός δεν τους απορρίπτει? Ξέρεις ότι όλοι οι άλλοι, οι Αρμένοι, οι άλλοι, ξέρω εγώ πώς σου λένε εκεί πέρα, οι Αβυσσινοί, οι Κόπτε, οι λοιποί, παίρνουν φως από τη Χωάνη μέσα του κουβουκλίου ή φιλιούν το χέρι του επισκόπου του δικού μας και παίρνουν το φως και το δίνουν στους δικούς τους? Το ξέρετε αυτό? Ξέρετε ότι οι παπικοί δεν παίρνουν από το φως το δικό μας? Ξέρετε ότι πέρυσι είχαμε μαζί με τους παπικούς Πάσχα? Πού δεν πήρανε φως? Πήγανε στην αποκαθήλωση και ρίξανε θιάφι και ανάψανε πάνω, κάνει μπλε φυσαλίδες, και πήρανε και κάμανε την Ανάστασή τους. Παρόν δε ο Αρμένιος Πατριάρχης είναι παρόν στον προθάλαμο εκεί και κάθετα πάνω με το πιστόλι στο χέρι να δει μήπως ο Πατριάρχης το δικό μας κάνει καμία λοβιτούρα που λέμε στη γλώσσα μας. Βλέπεις, ο Χριστός λέει εδώ είναι. Πού πας βρε Αρμένιε? Πού πας βρε Καθολικέ? Πού πας βρε Προτεστάντα? Πού πας εφόσον ο Χριστός είναι εδώ? Και εξακολουθούν ακόμη όχι μόνον να μην δέχονται, αλλά ή δυνατόν να την εξοντώσουν την αδελφότητα από εκεί πέρα του Παναγίου Τάφου. Πώς διατηρούνται οι άνθρωποι αυτοί εκεί? Είναι μόνιμο θαύμα, είναι κλασικό θαύμα. Το πώς διατηρούνται οι άνθρωποι αυτοί εκεί πέρα. Και λυπούμε πάρα πολύ, διότι σχεδόν κανένας Ορθόδοξος δεν προσεύχεται για την αδελφότητα του Παναγίου Τάφου. Ούτε για το Άγιον Όρος προσεύχεται, ούτε για τη Συναϊκή αδελφότητα. Να το αναπαράγουμε. Την σφαίρα που είναι πραγματικά μοναδική, θα έλεγα. Είναι μοναδικό ντοκουμέντο αυτό πραγματικά και πόσο ο Θεός, ας πούμε, αξίωσε εμένα. Βλέπετε τη φωτεινή σφαίρα που βγαίνει, αρχίζει και βγαίνει πάνω από τα κεφάλια, ανάμεσα στον κόσμο. Γλύφει τα κεφάλια του κόσμου. Περνάει μέσα από τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή χάνει η κάμερα την αιστεία της, γιατί πέφτει στο αυτόματο. Να πούμε ότι δεν είναι καυστική, έτσι. Ότι δεν καίει το... Ναι. Κοιτάξτε. Γιατί μπορεί να αναρωτιέται ο κόσμος πώς